Ευρώπη δεν παίζει πια το ρόλο οικογενειακό ρόλο, μπορούσα να πω, με τις σχέσεις με τις ευρωπαϊκές χώρες. Ο ρόλος της σε αυτή την ιστορία και σε άλλες ιστορίες ήταν να σώσει, να βοηθήσει τις τράπεζες και να βοηθήσει το ευρώ να υπάρχει αυτό. Δηλαδή ξεχνάμε τον άνθρωπο για κάτι πιο τελείως αόριστο που είναι το χρήμα, που είναι η οικονομία για τελικά αυτό. Κατά γνώμη μου έπρεπε πριν απ' όλα να είναι ο άνθρωπος και ύστερα να έρχεται η οικονομία. Δεν είναι καθόλου. Αυτό είναι το βασικό θέμα της ταινίας και ύστερα έρχονται τα άλλα θέματα που είναι η δημοκρατία. Που δεν είναι σεβαστή καθόλου σε αυτήν την υπόθεση. Το είπαν ήδη μερικοί από αυτούς, όπως ο Μεσκοβισί έκανε ένα interview που λέει δεν υπήρχε δημοκρατία στη δημοκρατία στην Eurogroup. Όπως ήταν, και ήταν μέσα κι αυτός. Και το άκουγε και το συμμέτεχε σε αυτό και το παραδέχτηκε. Ύστερα το είπε, καταλάβατε. Αυτές οι αντιφάσεις με ενδιαφέραν πολύ. Η ταινία βασίστηκε τελείως σε μερικές αλήθειες, όπως είναι ό,τι γίνεται μέσα στο Eurogroup. Εκεί εβάστησε ακριβώς εκείνο που υπόθηκε. Πώς το ξέρω. Γιατί ο Βαρουφάκης, καταρχήν τους λόγους τους είχε γράψει, τους διάβασα, με εκείνο που έκανε επίσης, ηχογράφησε ό,τι γινόταν εκεί μέσα. Ηχογράφησε γιατί κατάλαβε πολύ πολύ γρήγορα στις πρώτες συγκεντρώσεις ότι δεν υπήρχαν στατιστικά. Δηλαδή, κανένας δεν έπαιρνε σημειώσεις. Και δεν ήξεραμε τι υπόθηκε εκεί μέσα και δεν υπόθηκε. Γίνεται πάντα σε αυτές τις συγκεντρώσεις. Κάποιος τα γράφει όλα και ξέρουμε τι έγινε. Λοιπόν, και τότε έγραψε. Και λοιπόν, σαν να ακούσω αυτά που υπόθηκαν. Και αντιφάσεις που υπήρχαν εκεί μέσα. Γι' αυτό το μέρος είναι τελείως αληθινό. Η μυθοπλασία τι είναι. Είναι ότι είναι γεγονότα που περάσαν σε 5,5 μήνες αυτά και εγώ το γυρίζω να τα κάνω σε 2 ώρες στον κινηματογράφο. Εκεί χρειάζεται μια μυθοπλασία. Δηλαδή πρέπει να βρεθεί τι σημαίνει στον ελληνικό λαό. Δείχνω πολύ γρήγορα τα μαγαζιά που κλείνανε όλα. Δείχνω σε μια στιγμή ο λαός φτάνει, άνθρωποι φτάνουν σε μια στιγμή, τους κοιτάζουν έτσι και δεν ζητούν τίποτα. Και τους βλέπω να ξαναφεύγουν. Δηλαδή, βρήκα αυτήν την μυθοπλασία, όπως το τέλος του φιλμ, που δεν θέλω να το πω για να το ανακαλύψω πια. Δηλαδή, τα υπόλοιπα είναι βασισμένα στα αληθινά γεγονότα που συνέβησαν. Εκείνο με ενδιαφέρει εμένα, όπως θα βλέπω εγώ τα πράγματα, και μέσω του βιβλίου του Βαρουφάκη.